Βρισκόμαστε στο Πάρκε Μπιζόν εδώ στη Φορταλέζα και ακριβώς πίσω μας είναι ένα πάρκο καλλισθενείας όπου κάποιοι άνθρωποι χορεύουν αυτή τη στιγμή, κάνουν πρόβα. Τι ωραία! Τι τέλειο μου! Και χωρίς μουσική, έτσι. Ναι, κάνουν πρόβα χωρίς μουσική, αλλά σε λίγο θα μπει και η μουσική μάλλον. Αυτοί πρέπει να απομνημονεύσουν τις κινήσεις φυσικά και μόλις μπήκε η μουσική θα είναι ακόμα πιο εύκολο να συντονιστούν. Το πάρκο? Ναι, ακριβώς από δίπλα. Είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό το πάρκο. Έχει και βάρη, αυτά τα ωραία βάρη που είναι μπάρες με κάποια βάρη τέλος πάντων πέτρινα. Flintstones στυλ. Πολύ ευχάριστο. Πού είναι τα βάρη? Να, έχουμε ξανάρθει πριν από 4 χρόνια εδώ, έτσι. Και εκεί οι άνθρωποι κάνουν την προπόνησή τους. Άλλοι χορεύουν. Και υπάρχουν και άλλοι βέβαια που απολαμβάνουν το παρκάκι. Ναι, γιατί εδώ υπάρχει ένα παρκάκι. Νομίζω έχει μια λιμνούλα εδώ μπροστά μας. Τώρα δεν μπορούμε να το δούμε πολύ καλά, αλλά ας ρίξουμε μια ματιά. Μπορούμε να έρθουμε και κατά τη διάρκεια της ημέρας. Είναι λίγο μακριά από το σπίτι που μένουμε αυτή τη στιγμή. Είμαστε δηλαδή στην άλλη μεριά της παραλίας. Εμείς είμαστε στην Ιρασέμα και αυτή είναι η Μουκουρίπε, πώς λέγεται. Ναι, είναι η Μουκουρίπε, όρια με Ιρασέμα. Ας πούμε η αρχή της Ιρασέμα ή το τέλος της Ιρασέμα και εμείς είμαστε στο άλλο άκρο της Ιρασέμα. Mercado do Peixe, ας πούμε, είμαστε εμείς. Ναι, ακριβώς. Όχι, εμείς τώρα βρισκόμαστε στο Mercado do Peixe. Ναι. Εδώ είναι ένα παρκάκι το οποίο είναι μάλλον για ζωάκια μέσα. Εδώ βλέπω για σκυλάκια. Ναι, αλλά έχει ανθρώπους αυτή τη στιγμή. Ναι, κάποιοι πέραν και τα παιδιά τους, λέει ωραία. Ανάδω και το σκυλάκι. Εδώ όντως έχει νερό και έχει και μια γέφυρα. Εμείς κάπου εδώ μέναμε παλιά. Ναι, ακριβώς, λίγο παραδίπλα. Ήταν ένα ξενοδοχείο που ονομάζεται Hotel Grand Marquis. Εδώ πολύ κοντά. Είχαμε μείνει για μια εβδομάδα τότε νομίζω. Εδώ τι είναι αυτό τώρα, ένα ποταμάκι. Δεν ξέρω, είναι λίγο περίεργο. Είναι λίγο περίεργο, ναι, θα έλεγα. Δεν μια γατούλα απέναντι. Ναι, δεν μου φαίνεται για ένα έτσι φυσικό και καθαρό ριάκι. Όχι, αλλά δες πολυκατοικίες, έτσι. Ναι, αυτά είναι κοντομίνιουμ, ξενοδοχεία κλπ. Να το, αυτό χτίζεται μπροστά μας. Παρατηρήσαμε ότι χτίζουν διαρκώς εδώ στη Φορταλέζα. Η πόλη εμφανίζει πολύ γοργό ρυθμό ανάπτυξης από αυτά που καταλάβαμε λίγο από το χτίσιμο. Εδώ πίσω υπάρχει και μια προέκταση ας πούμε, του πάρκου, ένα άλλο τμήμα του πάρκου νομίζω με κούνιες και άλλα παιχνίδια για τα παιδάκια που θέλουν. Και η γέφυρα. Εδώ και η γέφυρα που οδηγεί στην άλλη μεριά. Πολύ ωραίο και αυτό το παρκάκι, έτσι ξύλινο, χωρίς να είναι αυτά τα παλιά μεταλλικά, τα άσχημα, τα σκοριασμένα κλπ. Είναι από τις αγαπημένες μου πόλεις σίγουρα η Φορταλέζα. Δεν υπάρχει το μέρος, τώρα τι να λέμε. Ναι, από καιρό, από ενέργεια, δες εκεί το τρενάκι που περνάει. Τρενάκι με μουσική. Ορίστε. Δεν φαίνεται καλά, αλλά μπαίνεις και περνάς όμορφα. Το κάναμε στο Εκουαδόρ. Είχαμε πάει μια εκδρομή εκεί στα Μπάνιος που λέγεται μια πόλη. Ανεβήκαμε, μας πήγε το τρενάκι και μέσα από κάτι καταράχτες που έπεφτε το νερό πάνω μας έβρεχε. Ήταν καταπληκτική εμπειρία. Και εδώ βλέπουμε για άλλη μια φορά το πάρκο και τους ανθρώπους να κάνουν την πρόβα τους πιο πίσω. Που είναι συγχρονισμένοι και δεν ξέρω, φαντάζομαι να τους έβλεπες έτσι να περπατάνε στον δρόμο και να κάνουν τις κινήσεις τους. Το κάνουν όμως. Ξαφνικά δηλαδή μπορεί να σου τύχει εκεί που είσαι σε ένα μέρος όπου να εμφανιστούν 20-30 άτομα και να αρχίσουν να χορεύουν με τη μουσική τους και λες ρε παιδί μου, τι συμβαίνει εδώ πέρα. Γιατί πολύ συχνά στην Ευρώπη και ιδίως προς τα Βαλκάνια, ας πούμε, εκείνες τις χώρες, συνηθίζεται πάρα πολύ ο κόσμος να πηγαίνει σε μια καφετέρια. Ναι, εδώ να τα βάρη Flintstones όπως τα λέγω. Ο κόσμος συχνά εκεί στα Βαλκάνια ας πούμε, και λοιπά, πηγαίνει στην καφετέρια και κάθεται και πίνει το καφέ του όλη μέρα καθιστός. Αυτό δεν έχει πολύ αυτή τη δράση που βλέπουμε εδώ πέρα. Ενώ ο κόσμος λέει πάμε έξω, πάμε να περπατήσουμε, πάμε να κάνουμε ποδήλατο, πάμε να χορέψουμε. Δεν υπάρχει αυτό το έλα πάμε να κοιτάμε στο κινητό μας, να σχολιάζουμε τι έκανε ο γείτονας και πού πήγε ο φίλος μας. τσιγάρο, ταβέρνα και καρέκλα. Αυτό εμένα δεν μου αρέσει. Προτιμώ να είμαστε λίγο πιο δραστήριοι και να ψυχώνουμε ένας τον άλλον για να είμαστε πιο active, πιο δραστήριοι. Γιατί κανείς δεν λέει στους φίλους, πάμε για μια πεζοπορία και λέμε όλοι πάμε για καφέ. Παρένθεση, συγγνώμη, αλλά εδώ υπάρχει μεγάλο μερίδιο ευθύνης και της πολιτείας και του κάθε κράτους. Γιατί εγώ θυμάμαι πολύ καλά όταν ζούσαμε στην Ολλανδία. Εγώ έζησα για 8 μήνες, εσύ είχες έρθει για λιγότερους μήνες τότε. Εγώ έκανα το μάστερ μου. Εκεί. Μία Μαρτίου ήρθα. Ωραία, τα πάρκα. Εγώ είχα πάει από Αύγουστο τέλος πάντων και έκατσα μέχρι Ιούνιο, Μάιο. Λοιπόν, εγώ που ήμουν στην Ολλανδία τότε στο Άμστερνταμ, τα πάρκα ήταν μοναδικά. Και όταν έχεις παντού πάρκα και επιλογές κλπ. Συγγνώμη, υπήρχαν άνθρωποι παράλυτοι που κάνανε ποδήλατο με τα χέρια. Είχε κρύο. Και... Ναι, αλλά εγώ αναφέρομαι σε ένα πολύ συγκεκριμένο κομμάτι που είναι το κράτος έχει προνοήσει, έχει μεριμνήσει για τους πολίτες για να υπάρχει διέξοδος. Εδώ για παράδειγμα έχουν κάνει μια φοβερή ανάπλαση της παραλίας και ο κόσμος μπορεί. Απέναντι έχει, πώς το λένε, ποδηλατόδρομο. Ιρασέμα. Ενοικιαζόμενα ποδήλατα, πάρκα δημόσια, όλα δωρεάν παιδιά. Συγγνώμη για να τα λέμε και όπως είναι, γιατί πολλοί λένε ναι εντάξει.
μόνο οι πλούσιοι έχουν τέτοιο τρόπο ζωής στην Βραζιλία. Όχι, δεν έχουν μόνο οι πλούσιοι τέτοιο τρόπο ζωής, γιατί η παραλία είναι για όλους, τα πάρκα είναι για όλους, υπάρχουν διέξοδοι και επιλογές για πολλούς ανθρώπους και συχνά στην Ευρώπη μπορούμε να δούμε. Στην Ελλάδα, για παράδειγμα, νομίζω ότι εγώ έπασχα πάντα μεγαλώντας στη Θεσσαλονίκη. Δεν είχα τόσες επιλογές όσες έχουν οι άνθρωποι εδώ πέρα να βγουν και να κάνουν δραστηριότητες. Εδώ είναι το άγαλμα της Ιρασέμα. Το αγαπώ αυτό το άγαλμα. Είναι από τα πρώτα μέρη που ήρθαμε όταν ήμασταν εδώ πριν από 4 χρόνια. Ναι. Άμα δείτε και το επεισόδιο που κάναμε τότε στα πορτογαλικά, είναι το πρώτο πλάνο αυτό που το τραβήξαμε με τον drone να φεύγει. Είναι η πόλη της καρδιάς μας και όχι μόνο αυτή. Πολλές πόλεις της Βραζιλίας έχουν παντού μονόζυγα, έχουν παντού χώρους για να αθληθείς. Και εμείς στη Θεσσαλονίκη είχαμε ένα πάρκο της κακιάς ώρας που το έκανε το WhatsApp, τότε και μετά υπήρχε αυτό. Και μετά διέλυσαν τα μονόζυγα. Τέλος πάντων, τώρα είναι καλύτερο. Ναι. Εγώ όταν ήμουν εκεί δεν υπήρχε το WhatsApp Park. Εγώ έπαιζα στο πάρκο του Συναβαρίνου και λυπάμαι που θα το πω, παίζαμε στην άμμο και έβρισκα σύριγγες. Και όχι μόνο. Και πολλά άλλα πράγματα, δεν θα μπούμε σε πολλές λεπτομέρειες, αλλά μεγάλωσα ως παιδί σε μια πόλη στην συμπρωτεύουσα της Ελλάδας, όπου έπαιζα και έλεγα τι είναι αυτό. Και η μαμά μου έλεγε: ας το αυτό παιδί μου κάτω, μην το πιάνεις. Και είχε σύριγγες μέσα στην άμμο. Δηλαδή, μεγαλώναμε με αυτόν τον τρόπο και εδώ πέρα πραγματικά βλέπεις γήπεδα beach volley. Εκεί έχει γυμναστήριο. Εδώ είναι η παραλία, εδώ έχει ποδηλατόδρομο. Και λες: πω ρε παιδιά, τι τριτοκοσμικές χώρες είναι αυτές, έτσι οι άνθρωποι. Χάλια τα πράγματα εδώ πέρα. Μετά, όταν ήρθαμε εδώ πέρα στη Λατινική Αμερική και συνειδητοποιήσαμε πόσες παροχές υπάρχουν σε όλα αυτά τα μέρη, πραγματικά εγώ έπαθα ψυχοπλάκωμα με το τι παροχές υπήρχαν. Είναι ντροπή! Μα είναι. Τώρα αρχίζω να θυμώνω! Να το κλείνουμε το βίντεο γιατί τώρα θα πάρω στο κρανίο. Όχι, είμαστε νίκη, παιδιά. Απομακρυνθείτε. Οι άνθρωποι εδώ τρόμαξαν από δίπλα. Εδώ υπάρχουν καρύδες. Αυτό το παρκάκι το θυμάμαι πολύ καλά της γυμναστικής. Ελάτε να δείτε από κοντά. Οι άνθρωποι κάνουν λοιπόν εδώ καλλισθενική γυμναστική, το αγαπημένο της Νίκης. Να, η Νίκη τώρα εδώ θα αρχίσει να κάνει τις κόντρες, είμαι βέβαιος. Η Νίκη θα πει εδώ και θα τους δείξει. Τέλεια. Αυτοί είναι οι συναθλητές μου. Αυτό, παιδιά, εντωμεταξύ είναι σε απόσταση 3 λεπτών από το προηγούμενο πάρκο που είδαμε προηγουμένως. Υπόψη, ακριβώς από δίπλα υπάρχουν γήπεδα τα οποία είναι περιφραγμένα για να μην φεύγει η μπάλα όπου να είναι. Εκεί πιο κάτω υπάρχουν μονόζυγα και ντουζιέρες, δημόσιες ντουζιέρες. Φυσικά υπάρχουν και δημόσιες τουαλέτες εδώ στην παραλία. Παντού. Η Φορταλέτσα είναι όλα τα λεφτά, πραγματικά.